ανθρωπιστικές ανάγκες. Αλλά πιο συγκεκριμένα, ας πούμε, υπάρχουν υποδομές, η πολιτεία έχει πρόβλεψη, ας πούμε, ώστε να μπορέσουν να μετακινούνται σε δημόσιους χώρους ή υπηρεσίες, πάρκα, Καμία πόλη στην Ελλάδα δεν πληρεί καμία προδιαγραφή για άτομα με αναπηρία. Δεν έχει πρόσβαση καμία πόλη για τις δημόσιες υπηρεσίες, για τις καφετέριες, γενικά για τα κέντρα εστίασης. Επομένως, θεωρώ ότι θέλει πάρα πολύ δουλειά και το κυριότερο θέλει πάρα πολύ δουλειά από εμάς. Αν εμείς συνεισφέρουμε σε αυτό, τότε όλα τα προβλήματα θα λυθούν. Είμαστε όμως φιλόξενοι και για τα προβλήματα, σεβόμαστε το δικαίωμά του και μπορούμε στην πόλη να ασφάλεια και άνεση. Είμαστε φιλόξενοι, αυτό είναι αλήθεια. Εμείς στα Χανιά, βέβαια και σε όλες τις χώρες, σε όλες τις πόλεις είναι φιλόξενοι. Το θέμα μόνο έχει να κάνει με την παιδεία μας. Αν ο πολίτης δεν σκέφτεται ότι ένας ανάπηρος θέλει να παρκάρει το αυτοκίνητό του σε ένα πάρκινγκ αναπηρικό, αν ένας ανάπηρος δεν χρειάζεται τη ράμπα για να ανέβει σε ένα πεζοδρόμιο ή γενικά σε υποδομές και ράμπες, π.χ. όπως είπαμε, οι οποίες με βοηθάνε να ζήσω καλύτερα, υπάρχει αυτό το πρόβλημα της παιδείας. Αυτό το πρόβλημα εκλείπει από τους Έλληνες. Επομένως, δεν έχει να κάνει με τη φιλοξενία, έχει να κάνει με την παιδεία. Το αν αυτή βελτιωθεί, τότε θα ισορροπιστεί και με τη φιλοξενία του και θα είναι πραγματικά φιλόξενος. Να το πάμε χωρίς διαγωνιαστή. Νομίζετε ότι είναι εφικτή η μετακίνηση στην πόλη μας με άτομα με ειδικές ανάγκες και ειδικότερα με τα μέσα μαζικής μεταφοράς? Όπως είπαμε, δεν είναι εφικτή για τα άτομα με αναπηρία. Και όσο ένα παραπάνω, δεν υπάρχει καμία υποδομή για τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Ενώ σε άλλες πόλεις υπάρχει κάτι το οποίο μου βοηθάει να βγω στο λεωφορείο, εδώ πέρα δεν υπάρχει. Επομένως, χρειάζεται μια κίνηση και γι' αυτό. Στην πόλη μας, πιστεύετε ότι οι χώροι διασκέδασης και ψυχαγωγίας είναι προσβάσιμοι για άτομα με ειδικές ανάγκες? Όσο δεν υπάρχει πρόσβαση στα πεζοδρόμια και στα δημόσια κτίρια, φαντάσου πόσο είναι να υπάρχει για τα μαγαζιά και τα κέντρα διασκέδασης. Δεν υπάρχει τίποτα ούτε και γι' αυτά. Γενικά, τι πιστεύετε, ότι είναι εύκολο στην πόλη να κυκλοφορεί κάποιος που έχει αναπηρικό πρόβλημα? Είναι πάρα πολύ δύσκολο και εγώ μετακινούμαι και πηγαίνω από τον δρόμο. Άλλο αν μου αρέσει να πηγαίνω τον δρόμο, αλλά δεν είναι το σωστό αυτό γιατί σύμφωνα με τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας μπορεί να προξενήσει, να προκληθεί κάποιο ατύχημα εξαιτίας μου. Και όχι μόνο ότι μπορεί να χτυπήσω εγώ, μπορεί να χτυπήσω και άλλοι άνθρωποι. Και αυτό οφείλεται ότι δεν υπάρχουν υποδομές όπως είναι ο τίτλος αυτής της συνέντευξης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ.